Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Μετά από αρκετά μεγάλη παύση, λόγω ασθένειας και πολύ κακού καιρού, είμαστε πάλι πίσω και σήμερα θα δοκιμάσουμε την DJI Fly 1.20. Είναι η τελευταία DJI Fly App, η οποία ήρθε και στο RC2 βέβαια και στα κινητά τηλέφωνα ανάλογα τι έχετε, για την υποστήριξη του Avata 360. Επίσης, στο DJI RC2 έχει και καινούριο firmware για να μπορέσει να υποστηρίξει όλες τις καινούργιες λειτουργίες του Avata 360. Με το Avata 360, παιδιά, έχει γίνει ένας χαμός. Το κυκλοφορήσανε το drone, αλλά δεν υπάρχει στόκ να στείλουν στον κόσμο. Τα τοπικά καταστήματα και αυτά θα αργήσουν να έχουν στόκ και επίσης και η σελίδα της DJI ακόμα δεν έχει ξεκινήσει τις αποστολές και από ό,τι γράφουν θα είναι τέλος του μήνα Απριλίου που θα αρχίσουν να στέλνουν. Πάμε λίγο μέσα, πετάμε με Mini 5 Pro, πάμε λίγο μέσα στην εφαρμογή να δούμε αν έχει γίνει κάποια αλλαγή. Εκτός από την αναβάθμιση, γράψανε μέσα ότι κάνανε και κάποιες βελτιώσεις, αλλά αυτό είναι κάτι πολύ στάνταρ, οπότε πάμε μέσα να δούμε στο μενού αν έχει αλλάξει κάτι. Δεν αναμένεται να έχει αλλάξει κάτι. Μία γρήγορα τις ρυθμίσεις, RTH στο 40, εντάξει, το 120 που βλέπετε εδώ στο Max Altitude είναι γιατί είναι στη 0 το δικό μου Mini 5 Pro. Όλα τα υπόλοιπα είναι καλά. Στο control, ίσως κάποιοι που είχατε προβλήματα με το RC2 και την εφαρμογή, με αυτή την αναβάθμιση firmware και εφαρμογής να δείτε αυτά τα προβλήματα να λύνονται. Εγώ δεν είχα κάποια συγκεκριμένα προβλήματα που έχω να αναφέρω, οπότε θα δούμε αν δημιουργήσανε προβλήματα και ελπίζω πως όχι. Πάμε φυσικά να δούμε και έξω ότι είμαστε με την 1.20, παιδιά, DJI Fly App 1.20 και το τελευταίο φυσικά firmware που γίνεται αυτόματα μαζί με την αναβάθμιση σε 1.20 για τα DJI RC2. Συγχωρέστε με αν ακούτε τη φωνή μου κάπως, αλλά ακόμα βήχω, τουλάχιστον είμαι καλύτερα και μπορώ να μιλήσω. Βέβαια, σίγουρα θα δείτε κάποια κοψίματα στο βίντεο, τα οποία θα είναι λόγω βήχα, οπότε θα τα βγάλω από το βίντεο για να μην είναι ενοχλητικά. Πάμε όμως να απογειωθούμε με το DJI Mini 5 Pro. Έχουμε πιάσει δορυφόρους, είναι όλα έτοιμα και θα κάνουμε μια κλασική γρήγορη δοκιμή να δούμε ότι η Fly App 1.20 είναι ok. Εγώ θα βάλω να γράφει και θα πάμε έτσι. Κάτσε να βρούμε κανένα δέντρο. Πάρουμε λίγο ύψος. Δορυφόρους ακόμα βλέπω, είμαστε στο 24, συνήθως έχω πολύ περισσότερους, γι' αυτό με βλέπετε και το σκέφτομαι. Λογικά πρέπει να, εκτός και αν είναι λόγω μέρας και τα λοιπά, λογικά θα πρέπει να αυξηθούν οι δορυφόροι. Εμείς θα κάνουμε, βλέπω είναι ήδη στο 25, οπότε μάλλον ήταν λόγω σημείου. Παραμένουμε στα 40 μέτρα και κάνουμε ένα υποτυπώδες range test να δούμε ότι όλα είναι καλά. 27 δορυφόροι, μια χαρά. Και συνεχεία θα γυρίσουμε κοντά για να τεστάρουμε. Φυσικά είμαι μεσή, παιδιά, δεν χρειάζεται να σας το πω. Για να τεστάρουμε και τις υπόλοιπες λειτουργίες. Στο χιλιόμετρο λοιπόν γυρνάμε πίσω. Είμαστε πολύ κοντά. Πολύ ωραία. Με αυτά και με αυτά φτάσαμε στους 35 δορυφόρους. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, ούτε τσικ. Εδώ, παιδιά, είναι το μεγάλο πλεονέκτημα της DJI με το OcuSync 4 Plus, το οποίο δεν το έχει το Anti-Gravity, και βέβαια αυτό δεν έχει προκύψει από τη μια μέρα στην άλλη, έχει προκύψει μέσα στα χρόνια. Η DJI δηλαδή πάρα πολλά χρόνια, όλα μάλλον αυτά τα χρόνια, ασχολείται με το πώς να βελτιώσει το σήμα σε συνθήκες CE, γιατί με το FCC το έχουμε ξαναπεί ότι δεν υπάρχει πρόβλημα λόγω του ότι έχει αυξημένη εκπομπή ισχύως, άρα είναι πολύ καλύτερα. Θα σταματήσω μάλλον θα πάω απέναντι σε εκείνο το άλλο τρίγωνο εδώ κάτω και θα σταματήσω εδώ από πάνω για να κάνουμε τις βασικές μας δοκιμές. Λοιπόν, πού είμαστε? Εδώ. Χρειαζόμαστε μερικά αντικείμενα κινούμενα για να τεστάρουμε το tracking και σταματάω το βίντεο, θα βγάλουμε και μια φωτογραφία αναμνηστική να δούμε ότι όλα είναι καλά. Πολύ ωραία. Έχω βάλει και ένα ND32 απάνω γιατί είναι πρωί, έντονο το φως. Γυρνάω σε βίντεο, γυρνάω την κάμερα,
Τη γυρνάω με το χέρι την κάμερα, δηλαδή manual, να δούμε ότι όλα δουλεύουν καλά και δουλεύουν μια χαρά. Πατάμε μια φορά και έρχεται στα ίσια. Επίσης να κάνουμε το tracking, να δούμε ότι ανιχνεύει και ανιχνεύει. Να πατήσουμε πάνω σε ένα αυτοκίνητο να δούμε ότι το ακολουθεί και το ακολουθεί μια χαρά. Πάρα πολύ ωραία. Φεύγουμε από εδώ. Βγάζουμε το tracking και να κάνουμε και ένα quick shot, και επειδή έχουμε την ευχέρεια να έχουμε το rotation με το Mini 5 Pro, κάνουμε ένα rotation, να μην κάνουμε τα κλασικά, αλλά τέλος πάντων αυτό θα μας δείξει ότι όλα είναι εντάξει. Πάμε προς τα εδώ, δεν έχει να πάρουμε τίποτα, αλλά ας κάνουμε εδώ πέρα το rotation να δούμε ότι όλα είναι εντάξει. Όπως σας είπα και στην αρχή, δεν αναμένονταν κάποια αλλαγή. Παρ' όλα αυτά όμως τεστάρουμε να δούμε ότι όλα είναι εντάξει και όλα δουλεύουν όπως πρέπει να δουλέψουν. Σε λίγο ολοκληρώνεται και το rotation στα quick shots και γυρνάμε για να κλείσουμε το βίντεο, μιας και όπως όλα δείχνουν, πολύ είναι και η εποχή τώρα σιγά σιγά. Έλα πάτα, να γυρίσουμε λίγο πίσω, είναι και η εποχή, είναι και η ώρα. Να βάλω και να γράφει. Αφού λοιπόν την γλιτώσαμε από το πουλί, μετά από τόσο καιρό έχουμε γίνει Top Gun εδώ πέρα και ερχόμαστε πίσω σιγά σιγά για να κλείσουμε το βίντεο. Προσγειωθήκαμε κάτω με το Mini 5 Pro. Σταματάω το βίντεο. Παιδιά, η εφαρμογή φαίνεται μια χαρά. Όπως αναμενότανε, μπορείτε να κάνετε install και μην ξεχάσετε να βάλετε φυσικά και το νέο firmware στο DJI RC2 για όσους το διαθέτουν. Όσοι έχουν κινητό τηλέφωνο, απλά κάνετε την αναβάθμιση. Για την Drone Twix θα περιμένουμε λιγάκι να βγει η καινούρια 1.20 εφαρμογή της Drone Twix. Αυτά. Και τέλος να σας πω ότι λίγο υπομονή για το 360 για να δούμε μια ανεξάρτητη γνώμη που θα προσπαθήσω να παρουσιάσω, αρκεί να μου έρθει στα χέρια και να έρθει σε ένα σχετικά σύντομο χρονικό διάστημα, γιατί αν έρθει και σε ένα μήνα, παιδιά, δεν νομίζω να έχει νόημα, θα τα έχουν δείξει όλα και οι υπόλοιποι, έτσι. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!